Στο βήμα αυτό θα ασχοληθούμε με το αριστερό τμήμα του μενού έναρξη, καθώς επίσης και με την εντολή αντιγραφής της οθόνης σε ένα έγγραφο. Μετακινούμε το δίκτυο ποντικού επάνω στο κουμπί έναρξη και κάνουμε κλικ. Στο αριστερό τμήμα του μενού έναρξη βλέπουμε ότι υπάρχουν τρία τμήματα. Στο πρώτο τμήμα υπάρχουν τρία προγράμματα, συγκεκριμένα Ίντερνετ, ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, Microsoft Word. Κατόπιν υπάρχει μια διακριτική γραμμή, υπάρχει μια άλλη ομάδα από προγράμματα, επίσης μια διακριτική γραμμή και στο τέλος η επιλογή όλα τα προγράμματα. Τα δύο άνω τμήματα έχουν την εξής λειτουργία. Στο πρώτο τμήμα εμφανίζονται όλα τα καρφιτσωμένα προγράμματα. Αυτό σημαίνει ότι είναι προγράμματα που εμείς τα χρησιμοποιούμε πολύ συχνά. Δεν θέλουμε να τα αναζητούμε μέσα στην επιλογή όλα τα προγράμματα και στις διάφορες υποεπιλογές, αλλά θέλουμε αυτόματα να τα βλέπουμε εδώ επάνω και να κάνουμε κλικ επάνω τους και να ανοίγουν. Ας κάνουμε ένα παράδειγμα. Έστω ότι θέλουμε να εργαστούμε στον υπολογιστή μας και να κάνουμε μια πράξη με την αριθμομηχανή. Για να ανοίξουμε την αριθμομηχανή πρέπει να μετακινήσουμε το δίκτυο ποντικού στο κουμπί έναρξη και να κάνουμε κλικ. Κατόπιν να μετακινήσουμε το δίκτυο στην επιλογή όλα τα προγράμματα. Κατόπιν να μετακινήσουμε τον δίκτυο του ποντικού στην επιλογή βοηθήματα. Κατόπιν να μετακινήσουμε το δίκτυο του ποντικού στην επιλογή αριθμομηχανή. Τότε να κάνουμε κλικ και τότε ανοίγει η αριθμομηχανή στον υπολογιστή μας. Χρειάστηκε δηλαδή να ακολουθήσουμε μία σειρά από κινήσεις έως ότου εμφανίσουμε την εφαρμογή αριθμομηχανή. Τώρα μπορούμε να κάνουμε την πράξη που θέλουμε και κατόπιν κλείνουμε την αριθμομηχανή. Σκεφτείτε όμως το εξής. Η αριθμομηχανή είναι μία εφαρμογή που θα τη χρησιμοποιείτε αρκετές φορές κάθε μέρα εργασίας. Κάθε φορά που θα θέλετε να ανοίγετε την αριθμομηχανή πρέπει να ακολουθείτε όλη αυτή τη διαδρομή. Δεν θα ήταν πιο εύκολο κάνοντας κλικ στο μενού έναρξη να βλέπετε την αριθμομηχανή εδώ πάνω, στα καρφιτσωμένα προγράμματα? Ας το κάνουμε και ας δούμε πώς λειτουργεί. Για να καρφιτσώσουμε ένα πρόγραμμα επάνω στη λίστα με τα καρφιτσωμένα προγράμματα, αρχικά το εντοπίζουμε. Για παράδειγμα, πηγαίνουμε στην επιλογή όλα τα προγράμματα, βοηθήματα, αριθμομηχανή. Τότε όμως, αντί για να κάνουμε κλικ επάνω της και να την ενεργοποιήσουμε, κάνουμε δεξί κλικ στο ποντίκι μας και βγαίνει μια λίστα με εντολές. Στη μέση περίπου εντοπίζουμε την εντολή καρφίτσωμα στο μενού έναρξη. Κάνουμε κλικ επάνω στην επιλογή αυτήν. Με αυτόν τον τρόπο δίνουμε την εντολή στον υπολογιστή να καρφιτσώσει την εφαρμογή που θέλουμε, συγκεκριμένα εδώ την αριθμομηχανή, στο μενού έναρξη. Κοιτάξτε ότι τα καρφιτσωμένα προγράμματα, ενώ ήταν τρία, Ίντερνετ, ηλεκτρονικό ταχυδρομείο και Microsoft Word, τώρα εμφανίστηκε και η αριθμομηχανή. Κάνουμε κλικ στην επιφάνεια εργασίας και σκεφτείτε το εξής. Θέλουμε να ανοίξουμε την αριθμομηχανή εκ νέου. Τώρα όμως το έχουμε στα καρφιτσωμένα προγράμματα. Κοιτάξτε πόσο πιο εύκολο είναι. Μετακινούμε το δίκτυο του ποντικού επάνω στο κουμπί έναρξη, κάνουμε κλικ και στη λίστα με τα καρφιτσωμένα προγράμματα μετακινούμε το δίκτυο του ποντικού επάνω στην αριθμομηχανή. Κάνουμε κλικ. Η αριθμομηχανή άνοιξε πολύ πιο γρήγορα. Αυτός είναι και ο ρόλος των καρφιτσωμένων προγραμμάτων. Κλείνουμε την αριθμομηχανή. Αν κάποια στιγμή θέλουμε να ξεκαρφιτσώσουμε κάποιο πρόγραμμα από τη λίστα εκείνη, ακολουθούμε την εξής διαδικασία. Μετακινούμε το δίκτυο του ποντικού επάνω στο κουμπί έναρξη και κάνουμε κλικ. Και αφού εμφανιστεί το μενού έναρξη, μετακινούμε το δίκτυο του ποντικού επάνω στην επιλογή που δεν χρειαζόμαστε άλλο. Για παράδειγμα, την αριθμομηχανή. Δεν θα τη χρησιμοποιούμε τόσο συχνά, δεν θέλουμε να την βλέπουμε στη λίστα με τα καρφιτσωμένα προγράμματα. Όταν ο δίκτυος του ποντικού είναι πάνω στην επιλογή αυτήν, κάνουμε δεξί κλικ, εμφανίζεται μια λίστα με εντολές και εμείς επιλέγουμε ξεκαρφίτσωμα από το μενού έναρξη. Κάνουμε κλικ επάνω στην επιλογή αυτήν. Η αριθμομηχανή εξαφανίστηκε από εδώ. Υπάρχει βέβαια στην επιλογή όλα τα προγράμματα, βοηθήματα κτλ. Δεν διαγράφηκε. Απλώς δεν έχουμε γρήγορη πρόσβαση όπως είχαμε μέχρι πριν λίγο. Στο δεύτερο τμήμα του μενού έναρξη, στο αριστερό μέρος, εμφανίζονται τα τελευταία χρησιμοποιούμενα προγράμματα από μας. Δηλαδή όσα προγράμματα χρησιμοποιούμε πρόσφατα εμφανίζονται εδώ.
και βλέπουμε ότι έχουμε προγράμματα όπως η ζωγραφική, σημειωματάριο, αριθμομηχανή, αποτύχει γιατί τη χρησιμοποιήσαμε πριν από λίγο, αντιβάιρους και διάφορα άλλα. Η λίστα αυτή μεταβάλλεται από μόνη της και όταν κάποια στιγμή γεμίσει, τότε σβήνονται τα προγράμματα της επάνω λίστας και προστίθενται από κάτω νέα. Στο τμήμα λοιπόν αυτό εμφανίζονται τα τελευταία χρησιμοποιούμενα προγράμματα. Αν κάποια από τα προγράμματα αυτά δεν θέλουμε να το βλέπουμε στη λίστα αυτή, τότε μετακινούμε το δίκτυο ποντικού επάνω του, για παράδειγμα στην ζωγραφική, και κάνουμε δεξί κλικ. Εμφανίζονται τώρα διάφορες επιλογές. Αυτή που μας ενδιαφέρει εμάς είναι το κατάργηση από τη λίστα και κάνουμε κλικ στο κατάργηση από τη λίστα. Δείτε ότι η ζωγραφική θα εξαφανιστεί από τη λίστα. Πράγματι η ζωγραφική εξαφανίστηκε από τη λίστα αυτή. Εξακολουθεί όμως και υπάρχει στην επιλογή όλα τα προγράμματα βοηθήματα ζωγραφική. Τώρα θα ασχοληθούμε με τον τρόπο που μπορούμε να αντιγράψουμε τα περιεχόμενα της οθόνης, δηλαδή αυτά που βλέπουμε στην οθόνη, μέσα σε κάποιο έγγραφο. Έστω για παράδειγμα ότι η οθόνη αυτή που βλέπουμε αυτή τη στιγμή θέλουμε να την φωτογραφίσουμε, να την απεικονίσουμε μέσα σε ένα έγγραφο. Τότε εντοπίζουμε πάνω στο πληκτρολόγιό μας το κουμπί Print Screen. Βρίσκεται στο δεξί τμήμα του πληκτρολογίου, στην επάνω πρώτη σειρά. Πιέζουμε μία φορά το Print Screen. Κατόπιν πηγαίνουμε στο έγγραφο που θέλουμε να αντιγράψουμε τα περιεχόμενα της οθόνης. Ας ανοίξουμε ένα έγγραφο στο WordPad, στην εφαρμογή που βρίσκεται στα βοηθήματα. Μετακινούμε το δίκτυο ποντικού επάνω στο κουμπί έναρξη και κάνουμε κλικ. Κατόπιν όλα τα προγράμματα, κατόπιν βοηθήματα και τέλος WordPad. Η εφαρμογή WordPad άνοιξε. Ήδη ο υπολογιστής έχει αντιγράψει τα περιεχόμενα της οθόνης σε ένα ειδικό μέρος που ονομάζεται πρόχειρο και περιμένει να το πούμε εμείς πού θα τα επικολλήσει. Θέλουμε να τα επικολλήσει στο έγγραφο αυτό, το WordPad. Μετακινούμε το δίκτυο ποντικού επάνω στη γραμμή μενού επεξεργασία και κάνουμε κλικ. Εντοπίζουμε την εντολή επικόλληση. Αν δεν θέλουμε να κάνουμε κλικ στην επικόλληση από εδώ, μπορούμε να λειτουργήσουμε ως εξής. Επάνω στη γραμμή εργαλείων υπάρχει το εικονίδιο της επικόλλησης. Αν δεν θέλουμε να λειτουργήσουμε ούτε από εδώ, μπορούμε να κάνουμε δεξί κλικ μέσα στο χώρο του εγγράφου και εμφανίζεται και από εδώ η εντολή επικόλληση. Αυτοί οι τρεις τρόποι είναι ισοδύναμοι και εσείς μπορείτε να ακολουθήσετε όποιον θέλετε. Ας χρησιμοποιήσουμε για παράδειγμα την επικόλληση από το εργαλείο. Κάνουμε κλικ και δείτε ότι μέσα στο έγγραφο εμφανίστηκε η φωτογραφία, η εικόνα από την επιφάνεια εργασίας. Μετακινούμε το δίκτυο ποντικού επάνω στη ράβδο κύλησης που υπάρχει στα δεξιά, κάνουμε μόνιμο κλικ επάνω της, σύρουμε το ποντίκι επάνω και βλέπουμε ότι πράγματι υπάρχει εδώ ολόκληρη η επιφάνεια εργασίας. Τώρα μπορούμε, θέλουμε να προσθέσουμε κείμενο κάτω από την εικόνα, να την εκτυπώσουμε ή να αποθηκεύσουμε το έγγραφο. Αφού τελειώσουμε τη δουλειά μας, κλείνουμε την εφαρμογή WordPad. Όχι, δεν θέλουμε να αποθηκευτούν. Θα κλείσουμε το βήμα με μια σημαντική παρατήρηση. Όταν χρησιμοποιούμε το κουμπί Print Screen, κατόπιν επικόλληση μπορούμε να κάνουμε σε προγράμματα όπως το WordPad ή το Word στο Microsoft Office ή η ζωγραφική, αλλά όχι στο σημειωματάριο. Το σημειωματάριο, επειδή είναι κειμενογράφος, δέχεται μόνο κείμενο. Δεν μπορεί να δεχθεί εικόνες ή άλλα διαμορφωμένα αντικείμενα. Τέλος του βήματος. Καλή επιτυχία στις ασκήσεις σας.